Πάμε λίγο να συναντήσουμε την κυρία Έφη Παύλου. Είναι η πρόεδρος του ΠΕΤΙΕ. Ουσιαστικά μιλάμε για έναν φορέα. Κυρία Παύλου, γεια σας, καλησπέρα, καλή εβδομάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή εβδομάδα. Ευχαριστώ. Μιλάμε για την Πανελλήνια Ένωση Τεχνολόγων Ιατρικών Εργαστηριών, σωστά, που είναι ένα επιστημονικό στην ουσία και επαγγελματικό σωματείο που εκπροσωπεί τους τεχνολόγους ιατρικών εργαστηρίων. Είναι η λεγόμενη, για να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει, τους ακροατές και ακροάτριες, είναι οι βιοιατρικοί εργαστηριακοί επιστήμονες, σωστά. Σωστά, πάρα πολύ σωστά. Ναι. Λοιπόν, υπάρχει ένα ζήτημα τώρα εδώ με τα βαρέα και ανθυγιεινά, γιατί ξέρετε, είχαμε τις ανακοινώσεις πριν από μερικές ημέρες από την κυβέρνηση για ένταξη στο καθεστώς των βαρέων και ανθυγιεινών επαγγελμάτων. Αν δεν κάνω λάθος, για κάποιους υγειονομικούς, μιλάμε για το προσωπικό που υπηρετεί στο Εθνικό Κέντρο Άμεσης Βοήθειας, σωστά. Στο ΕΚΑΒ. Το γνωστό ΕΚΑΒ. Ακριβώς. Οι διασώστες, οι οδηγοί και το νοσηλευτικό προσωπικό των νοσηλευτικών ιδρυμάτων όλων. Ξεχνάμε όμως ότι υπάρχουν και άλλες ειδικότητες στα νοσοκομεία της χώρας μας, τα οποία τραβάνε τα πάνδυνα από πλευράς συνθηκών, την ανάγκη να εξυπηρετήσουν τον κόσμο λόγω έλλειψης πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, και το ξέρετε πάρα πολύ καλά αυτό. Λοιπόν, να μην σας τρώω άλλο χρόνο, για πείτε μας λίγο καταρχάς τι έχει συμβεί με εσάς, με τον κλάδο σας. Δεν εντάσσεστε στα βαριά και ανθυγιεινά εσείς. Ο δικός μας ο κλάδος, όπως είπαμε, οι βιοιατρικοί εργαστηριακοί επιστήμονες και οι βοηθοί βέβαια των ιατρικών εργαστηρίων που εργάζονται μέσα στα νοσοκομεία, στη γνωστή λίστα Μπεχράκη, είμαστε τα πιο επικίνδυνα επαγγέλματα. Αντί λοιπόν βάσει της λίστας Μπεχράκη που οι ίδιοι βγάλανε, να εντάξουν και τη δική μας ειδικότητα στα βαρέα, μας έχουν απ' έξω, όπως επίσης διεκδικούμε και την α κατηγορία στο επίδομα ανθυγιεινής εργασίας. Γιατί οι συνάδελφοι είναι αυτοί που είναι στα διαγνωστικά εργαστήρια, στα επίγοντα περιστατικά, στα εργαστήρια των ΤΕΠ, στις αιμοδοσίες, κάνουν τη διάλυση των κυταριστικών φαρμάκων. Τι είναι τα κυταροστατικά φάρμακα? Είναι όλα εκείνα τα φάρμακα που παίρνουν οι ασθενείς, οι ογκολογικοί, η γνωστή χημειοθεραπεία που λέμε. Επίσης στην ιατρικά εργαστήρια και βέβαια και στην πρωτοβάθμια που υπάρχουν αντίστοιχοι συνάδελφοι. Δουλεύουν 24ωρο, καλύπτουν τις γενικές εφημερίες, διαχειρίζονται βιολογικό υλικό το οποίο είναι μολυσματικό και όταν έρχεται στα δικά του χέρια δεν το γνωρίζει καν αν είναι μολυσματικό ή όχι. Μετά, αφού γίνει η ανάλυση, μετά γνωρίζουμε αν κάποιο δείγμα είναι μεταδοτικό. Κάνει τη λήψη των βιολογικών υγρών, δηλαδή την αιμοληψία. Επί COVID οι συνάδελφοι ήταν αυτοί που κάναν τις λήψεις και τις αναλύσεις των εξετάσεων, τα κολπικά και γενικά όλα τα μολυσματικά βιολογικά δείγματα, όπως αντιλαμβάνεστε, σε όλο τον κόσμο είναι ένα από τα πιο επικίνδυνα επαγγέλματα. Εμείς συζητήσαμε και από την Εταιρεία Βιοασφάλειας και μας κατέθεσε και ένα πόρισμα. Απλά δεν θέλω να παραλείψω ότι εκτός από εμάς, από τη δική μας ειδικότητα, και οι τεχνολόγοι ακτινολόγοι είναι εκτός, που και αυτοί έχουν ακτινοβολίες, οι φυσιοθεραπευτές που και αυτοί έχουν διαμαρτυρηθεί έτσι μέσα του Πανελληνίου Συλλόγου, αν δεν κάνω λάθος. Μαζί κατεβαίνουν πάλι τις στάσεις εργασίας την Τετάρτη. Και οι φυσιοθεραπευτές, οι τραυματιοφορείς, βάζουν την νοσηλευτική υπηρεσία, τους νοσηλευτές, και αφήνουν απ' έξω τους τραυματιοφορείς που είναι ένα κομμάτι που ανήκει στην νοσηλευτική υπηρεσία. Εμείς ανήκουμε στην ιατρική υπηρεσία. Όπως επίσης οι γιατροί δεν θα έπρεπε να είναι στα βαρέα. Προφανώς. Είναι μια ερώτησή μου που δεν την κατανοώ τι γίνεται πια. Να ρωτήσω κάτι τώρα. Υπάρχει ένας σαφής διαχωρισμός δηλαδή ειδικοτήτων στο Εθνικό Σύστημα Υγείας που δεν έχει και κανένα νόημα, έχω την αίσθηση. Δεν ξέρω βέβαια με βάση τον προϋπολογισμό, τον ετήσιο προϋπολογισμό που καταθέτει η εκάστοτε κυβέρνηση, πόσο μπορεί να επιβαρυνθεί. Το θέμα είναι ότι όταν γίνεται κάτι, η κάθε επιστήμη έχει τη δική της ειδικότητα. Ας πούμε στους γιατρούς. Ένας παθολόγος δεν θα χειρουργήσει. Έτσι και σε εμάς η δική μας ειδικότητα κάνει ένα συγκεκριμένο έργο, των ακτινολόγων κάνει ένα συγκεκριμένο έργο. Επομένως η κυβέρνηση το γνωρίζει, η εκάστοτε κυβέρνηση, το έργο του καθενός και πού εργάζεται και ποιο είναι το αντικείμενό του. Και δεν μπορεί κατά το δοκούν, άλλωστε δεν είμαστε τόσο μεγάλος πληθυσμός για να είναι τόσο τρομακτικό το κόστος, όταν ταυτόχρονα σε άλλες ομάδες εργαζομένων δίνει πολύ μεγάλες αυξήσεις.
Ναι. Τι αριθμό εκπροσωπείτε, αν έχετε την καλοσύνη? Ναι, βεβαίως. Εμείς είμαστε σε όλη την Ελλάδα περίπου με την πρωτοβάθμια μαζί, έτσι. Γύρω στα 3.000 άτομα. Δεν είστε και λίγοι, ναι. Όχι, αλλά από αυτό τον αριθμό δεν θα διεκδικήσουν όλοι τα βαρέα. Γιατί εμείς είμαστε και ένας πληθυσμός που είμαστε το 60% μεγάλης ηλικίας. Ναι. Που δεν μας συμφέρει να διεκδικήσουμε τα βαρέα. Ναι, αυτό το λέτε προφανώς γιατί το καθεστώς των βαρέων και ανθυγιεινών επαγγελμάτων προβλέπει και τη δυνατότητα συνταξιοδότησης μέχρι και 5 χρόνια νωρίτερα από τα γενικά όρια ηλικίας. Αυτό λέτε. Και δεν μας συμφέρει και οικονομικά, γιατί για να μπει στα βαρέα θα πρέπει να τα εξαγοράσεις. Ναι. Το θέμα είναι αν πρέπει. Εντάξει, πείτε ότι. Άρα είναι μικρό. Θέλω να καταλήξω ότι το νούμερο των συναδέλφων είναι μικρό. Να είναι 800 άτομα, 900 το πολύ σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Που θα το διεκδικήσουν. Πείτε ότι τα χρήματα βρίσκονται από τον κάθε ενδιαφερόμενο. Το ζητούμενο είναι γιατί δεν εντάσσονται όλες οι επαγγελματικές κατηγορίες που απασχολούνται στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, στο σύνολο του Εθνικού Συστήματος Υγείας, είτε πρωτοβάθμια είτε δευτεροβάθμια. Ακριβώς. Όταν στον ιδιωτικό τομέα. Στα βαρέα και ενθυγιεινά. Αυτό είναι το ζητούμενο. Στον ιδιωτικό τομέα είμαστε από το 1978. Βαρέα. Από το 1978. Το 1978 ο δικός μας ο κλάδος στον ιδιωτικό τομέα είναι στα βαρέα. Δεν μπορεί να έχεις 2 ταχυτήτων επαγγελματίες. Ναι. Όπως επίσης και με το ανθυγιεινό, όταν το δώσανε, πάλι και αυτό δεν έγινε βάσει σωστής διαλογής της επικινδυνότητας του κάθε επαγγέλματος. Όπως επίσης με στα νοσοκομεία, που υπάρχουν και διοικητικοί υπάλληλοι, που και αυτοί δουλεύουν 24 ώρες λόγω των εφημεριών και έρχονται σε επαφή, έπρεπε και σε εκείνους ένα ποσό. Δηλαδή το κατώτερο, αυτό που αναλογεί βάσει της δουλειάς και της επικινδυνότητας που έχει ο κάθε κλάδος. Ναι. Σας έχει εξηγηθεί ως Πανελλήνια Ένωση Τεχνολόγων Ιατρικών Εργαστηρίων γιατί έχετε εξαιρεθεί από αυτό το σύστημα? Δεν μας. Εμείς τελευταία φορά που είχαμε πάει στο Υπουργείο, που είχαμε δει τον Υπουργό, μας είχε υποσχεθεί ότι θα γίνει η ένταξή μας και στην Α κατηγορία των βαρέων. Το οποίο βέβαια αυτό έγινε πέρσι και δεν συνέβη. Φέτος που είδαμε τον Υφυπουργό, τον κύριο Θεμιστοκλέους, μας είπε ότι φτιάξαν ένα πάρα πολύ καλό νόμο για τους νοσηλευτές, σεβαστό, και βεβαίως πρέπει οι νοσηλευτές και όλοι οι υγειονομικοί να είναι στα βαρέα, αλλά δεν είναι δική μας δουλειά να απευθυνθείτε στο Υπουργείο Εργασίας. Μάλιστα. Δηλαδή δεν έχουμε πάρει με σαφήνεια και να μας εξηγήσουν τεκμηριωμένα επιστημονικά ποιος είναι ο λόγος που δεν εντάσσονται και οι άλλοι επαγγελματίες της υγείας, οι οποίοι είναι επιβαρημένο το έργο τους και η δουλειά τους. Ναι. Περίπου 23.000 νοσηλευτές και διασώστες νομίζω του ΕΚΑΒ εντάσσονται στα βαρέα και ανθυγιεινά με βάση το σχέδιο νόμου. Καλώς εντάσσονται, καταλαβαίνετε, εμείς δεν πάμε ενάντια στους νοσηλευτές. Όχι, προφανώς, να είναι ξεκάθαρη η θέση σας. Ναι, βεβαίως. Γιατί είναι συνάδελφοί μας. Ναι, είναι σαφέστατη η θέση σας. Θέλω να παρανοήσει κάποιος αυτό που αναφέρω. Όχι, προφανώς. Μα δεν νομίζω ότι υπάρχει αντιδικία πάνω σε αυτό το ζητούμενο. Όχι. Από πλευράς μας όχι, ούτε από τις άλλες επαγγελματικές ενώσεις. Ναι. Επίσης, στο νόμο μέσα έχει και ένα σφάλμα. Μιλάει βαρέα και ανθυγιεινά για τους νοσηλευτές που είναι στα αιματολογικά και στα βιοχημικά εργαστήρια. Δεν υπάρχουν νοσηλευτές σε αυτά τα εργαστήρια, γιατί το επιστημονικό τους, η δουλειά τους δεν είναι αυτή. Είναι άλλο το αντικείμενό τους, λέτε. Έχουν τελείως διαφορετικό αντικείμενο, έχουν άλλη επιστήμη και ο ρόλος τους και τα σημεία που εργάζονται δεν είναι τα εργαστήρια. Επομένως δεν αντιλαμβανόμαστε πώς αναφέρουν τα εργαστήρια για νοσηλευτές. Είναι σαν να πάμε εμείς οι τεχνολόγοι ιατρικών εργαστηρίων και να πάμε να δουλέψουμε στα χειρουργεία. Αν διαβάσει κάποιος ότι τεχνολόγοι ιατρικών εργαστηρίων είναι εργαλειοδότες, θα γελάνε. Θα πούνε από πού και ως που η επιστήμη τους δεν το αιτιολογεί, ούτε η άδεια ασκήσεως του επαγγέλματος που έχουν, αλλά ούτε και το γνωστικό τους. Γιατί για να κάνεις κάτι πρέπει να το έχεις διδαχτεί πρώτα. Προφανώς. Κυρία Παύλου, είστε και σε μια δυναμική κινητοποίησεων αυτές τις μέρες? Ναι, βεβαίως. Την Τετάρτη έχουμε ξανά στάση εργασίας έξω από το Υπουργείο Εργασίας, μαζί με τους τραυματιοφορείς, τους τεχνολόγους ακτινολόγους, τους βιολόγους, βιοχημικούς
και τους ακτινολόγους είστε αρκετοί, και φυσιοθεραπευτές. Οι ενώσεις αυτές οι οποίες έχουν μείνει έξω από τα βαρέα. Μάλιστα. Και κάτι, αν θέλετε να διευκρινίσουμε, η λίστα Μπεχράκη, αν θυμάμαι καλά, βγήκε το 2020, έχει μια εξαετία περίπου τότε. Ίσως μια πενταετία. Μια πενταετία. 5,5 χρόνια εκεί. Είναι πρόσφατη. Ναι. Γιατί σε όλες τις αναθεωρήσεις που έχουν γίνει των βαρέων κατά καιρούς, μέχρι τώρα την τελευταία μας είχαν πάντοτε ότι είμαστε τα πολύ επικίνδυνα επαγγέλματα. Δεν αντιλαμβάνομαι γιατί γίνονται και πραγματικά με εντυπωσιάζει. Γιατί είναι λες και αυτοί που συντάσσουν τις νομοθεσίες δεν ξέρουν τι κάνει ο καθένας μας. Ναι. Είναι πολύ θλιβερό. Ο κύριος Μπεχράκης ήταν επικεφαλής μιας επιτροπής, σωστά? Η επιτροπή το αναφέρει, βεβαίως. Μα η λίστα Μπεχράκη μας έχει μέσα. Ναι. Αναφέρει αναλυτικά αυτοί που κάνουν αυτό το έργο και μας αναφέρει το Υπουργείο που συντάσσει το νόμο. Υγείας, εργασίας, οικονομικών, αυτά τα τρία είναι τα εμπλεκόμενα για να βγει ένας νόμος σε εμάς. Ναι. Ναι, ήταν μια επιτροπή του Υπουργείου Υγείας το 2020, τότε 2021, το οποίο στην ουσία μέσα από το πόρισμα η επιτροπή... Είναι το τελευταίο πόρισμα για τα βαρέα για τα βαρέα και ανθυγιεινά. Ναι, έχει μελετηθεί για το ποιοι θα μπουν και ποιοι όχι, τέλος πάντων. Μάλιστα. Και σε ποιες κατηγορίες βρίσκονται ο καθένας. Μάλιστα. Δώστε μας και μια εικόνα κλείνοντας την κατάσταση στο χώρο της υγείας, όσο τη γνωρίζετε. Κοιτάξτε, είναι πιεστική. Εξ όσο γνωρίζω είναι πολύ πιεστική. Αναγκαζόμαστε και δουλεύουμε 12 ώρα. 12 ώρα. 12 ώρα. Γιατί είμαστε και νύχτες και Σαββατοκύριακα. Δεν υπάρχει προσωπικό. Δυστυχώς. Δεν υπάρχει προσωπικό. Δεν έχουμε προσωπικό. Έχουμε πάρα πολύ λίγο προσωπικό με οργανισμούς που είναι πάρα πολύ παλιοί. Ναι. Που οι ανάγκες τότε ήταν πολύ λιγότερες από ό,τι είναι σήμερα, γιατί έχει εξελιχθεί η επιστήμη, οι εξοπλισμοί. Πάρα πολλά πράγματα δεν γινόντουσαν τα παλιά χρόνια και θέλουμε περισσότερο εξειδικευμένο προσωπικό. Ναι. Όμως έχουμε και άλλο ένα ζήτημα, ότι πάρα πολλά παιδιά από τα νεότερα που πηγαίνουν αυτή τη στιγμή από τα πανεπιστήμια, ναι, δεν έρχονται εύκολα στο δημόσιο. Υπάρχουν απόφοιτοι δηλαδή, υπάρχουν, ναι, δυναμικό, αλλά δεν έρχονται... Φεύγουν πολλά παιδιά έξω και προτιμάνε τον ιδιωτικό τομέα. Μάλιστα, εξωτερικό και δηλαδή, εξωτερικό και ιδιωτικός τομέας. Ναι. Και ιδιωτικό τομέα. Εμείς είμαστε και ένα προσωπικό που είναι επιστημονικά πολύ κατευθυνμένο. Έχουμε ένα μεγάλο ποσοστό, γύρω στο 70% του συναδέλφους που έχουν όλοι μεταπτυχιακά. 1 και 2. Και επίσης ένα πολύ μεγάλο ποσοστό που έχουν και διδακτορικά. Ναι. Είναι πιο καλοπληρωμένοι όμως, συγγνώμη που σας διακόπτω, στον ιδιωτικό τομέα, ή δεν αντέχουν την πίεση του δημοσίου? Ναι. Δεν αντέχουν, επειδή εγώ διδάσκω και στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής και μιλάω πολύ με τα παιδιά. Αυτό που δεν αντέχουν είναι την επαξία του κλάδου. Μάλιστα. Γιατί ένα κίνητρο είναι και το ηθικό κίνητρο, ξέρετε, για να αποδώσει σε μια εργασία. Ναι. Κάπως αναγνωρίζει η χώρα σου πάνω σε αυτό που κάνει. Και η εργασιακή εξέλιξη πάνω στην έρευνα, στη μελέτη, και όλα αυτά φαντάζομαι. Και να περιμένεις κάτι, γιατί ως γνωστό είναι η συλλεκτική υπηρεσία, έχει διαβαθμίσεις. Είναι μια κορυφή υπηρεσία, έχει διευθύντρια, τομεάρχης, προϊστάμενος τμήματων. Εμείς στο δικό μας το κλάδο είμαστε κατά την ιατρική υπηρεσία. Πολύ καλά είμαστε, αλλά δεν έχουμε διαβαθμίσεις. Είναι ένας προϊστάμενος που είναι παραϊατρικού που έχει όλους τους τομείς, 120-150 άτομα, χωρίς όμως να βάζουν και προϊστάμενους τμήματων. Δηλαδή εγώ είμαι προϊστάμενη στο Ιπποκράτιο, έχω φυσιοθεραπευτές, ακτινολόγους, τα ιατρικά εργαστήρια, επόπτες, ενώ θα έπρεπε ανατμήμα που είναι 10, 15, 20 άτομα να υπάρχει χωριστός προϊστάμενος. Και να είναι μια υποδιεύθυνση, αλλά να περιμένει αυτός ο εργαζόμενος μια εξέλιξη. Μάλιστα. Κυρία Παύλου, ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία. Και εμείς ευχαριστούμε. Να μας ενοχλείτε, να δούμε και τις εξελίξεις πάνω στο αυτό θέμα. Αυτό σας ενημερώνουμε τώρα για την Τετάρτη 12 η ώρα στο Υπουργείο Εργασίας. Το οποίο σε απασχολεί και ό,τι άλλο έχετε υπόψη σας βεβαίως και σας ενδιαφέρει να αναδείξουμε μέσα από το δημόσιο ραδιόφωνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή σας μέρα. Γεια σας.